Αρκετοί ήταν εκείνοι που επέλεξαν τον Αστακό για να περάσουν παραδοσιακά το τρίμερο της Καθαράς Δευτέρας. Όσοι ήταν εκεί απόλαυσαν μια σειρά από εκδηλώσεις που απογείωσαν το κέφι στα ύψη. Στον Αστακό γιόρτασαν την Καθαρά Δευτέρα από ψηλά. Πώς ήταν η εμπειρία? Πάρα πολύ ωραία, να είστε καλά και του χρόνου. Θα το ξανακάνετε? Φυσικά. Δεν έχω ξανανέβει σε αερόστατο. Μου άρεσε πάρα πολύ διότι έβλεπα από μακριά τον κόσμο και θα ήθελα να το ξανακάνω. Αν και την Καθαρά Δευτέρα το έθιμο είναι να πετάμε χαρτέτους, οι κάτοικοι του Αστακού πρωτοτυπούν και πετάνε με αερόστατο. Σήμερα έχουμε κάποιες εκδηλώσεις λόγω της Καθαράς Δευτέρας. Το αερόστατο είναι μία από την εκδήλωσή μας, είναι για μικρούς και μεγάλους. Χρειαζόμαστε όλη μια απογείωση. Λίγο αργότερα ένα πλούσιο τραπέζι περίμενε επισκέπτες και ντόπιους. Έχουμε παραδοσιακά εδέσματα, νηστίσιμα. Συμμετέχουμε σε όλες τις εκδηλώσεις του Δήμου. Παρόλο την οικονομική κρίση που έχουμε, εμείς διασκεδάζουμε. Στον Αστακό ξέρουν να διασκεδάζουν. Είναι μέτρη του γλεντιού και της παράδοσης. Ο χορός είναι το πρώτο φάρμακο για να ξεκρινιόμαστε. Καταρχήν είναι ψυχοθεραπεία. Χοροθεραπεία. Στο χωριό μας, με τα μικρά μας. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Το διασκεδάζετε? Εννοείται, γινόμαστε και εμείς παιδάκια. Παίζουμε τα παιδιά, τι να κάνουμε, είμαστε χάλασε ο καιρός βέβαια σήμερα, αλλά... Περνάτε καλά εδώ στον Αστακό? Μια χαρά, πολύ ωραία είναι εδώ. Και του χρόνου.